Τραυματισμοί στον αυχένα δίκην μαστιγίου ή στην αγγλική ορολογία τύπου whiplash. Τι είναι λοιπόν το whiplash? Ή αλλιώς το σύνδρομο υπερέκτασης του αυχένα είναι μια κοινή κατάσταση που εμφανίζεται σαν ένα αποτέλεσμα μιας ξαφνικής και βίαιης κίνησης του λαιμού του αυχένα σας από εμπρός και πίσω. Αυτός ο τραυματισμός είναι συχνά ο αποτέλεσμα τροχαίων ατυχημάτων, αλλά μπορεί επίσης να συμβεί και ως αποτέλεσμα άλλων τραυμάτων, όπως παραδείγματος χάρη πτώσεις ή αθλητικά συμβάντα. Σε αυτό το βίντεο θα διερευνήσουμε τους μηχανισμούς πίσω από το whiplash, τα κοινά συμπτώματα και τις στρατηγικές θεραπείας. Τι συμβαίνει κατά τη διάρκεια ενός τέτοιου τραυματισμού? Το whiplash συμβαίνει όταν ο αυχένας υποβάλλεται σε ξαφνικά μεγάλη επιτάχυνση, προκαλώντας μια ακραία κίνηση υπερέκτασης που ακολουθείται από μια βίαιη υπερκάμψη. Αυτή η κίνηση μπορεί να επηρεάσει μυς, συνδέσμους του αυχένα, με αποτέλεσμα να υπάρξουν θλάσσεις ή ρήξεις, ή να έχουμε τέτοιου τύπου τραυματισμούς και διαφορετικού επίπεδου σοβαρότητας. Οι αρθρικές αποφύσεις επίσης του αυχένα μπορούν να κάνουν φλεγμονή ή να τραυματιστούν. Οι μεσοσπονδύλοι δίσκοι μπορεί να συμπιεστούν ή να κάνουν ρήξεις. Τα νεύρα μπορεί να εφελκυστούν ή να συμπιεστούν. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Πόνος, δισκαμψία και άλλα συμπτώματα που μπορεί να κυμαίνονται από ήπια έως και αρκετά σοβαρά. Κοινά συμπτώματα του whiplash. Τα συμπτώματα του whiplash μπορεί να εμφανιστούν αμέσως ή λίγες ώρες ή μέρες, σε κάποιες έρευνες ακόμα και μήνες μετά τον αρχικό τραυματισμό. Τα πιο συνηθισμένα περιλαμβάνουν πόνο και δισκαμψία του αυχένα, μπορεί να περιλαμβάνουν πονοκέφαλο και συχνά βρίσκονται οι πονοκέφαλοι αυτοί στη βάση του κρανίου, αλλά όχι πάντα, ζάλι και δυσκολία στην ισορροπία, πόνος που ακτινοβολεί στους ώμους και στα χέρια, δυσκολία συγκέντρωσης και αίσθημα κόπωσης. Σε ορισμένες περιπτώσεις, τα συμπτώματα μπορεί να γίνουν χρόνια αν δεν αντιμετωπιστούν σωστά. Πώς γίνεται η διάγνωση του συγκεκριμένου τραυματισμού? Η διάγνωση του whiplash περιλαμβάνει μια λεπτομερή αξιολόγηση των συμπτωμάτων αλλά και του ιστορικού του ασθενούς σε σχέση με τη διερεύνηση του τραύματος ή της πιθανής κατάστασης που οδήγησε στον τραυματισμό. Μπορούν επίσης να χρησιμοποιηθούν απεικονιστικές όπως οι ακτινογραφίες, η μαγνητική ακτινογραφία, η αξονική ακτινογραφία και ένας αριθμός άλλων εξετάσεων μπορεί να γίνουν στη διερεύνηση των συνεπειών ενός τέτοιου τραυματισμού. Πώς αντιμετωπίζουμε τώρα το whiplash? Η θεραπεία του whiplash είναι διεπιστημονική, προσαρμοσμένη στη σοβαρότητα των συμπτωμάτων. Οι κύριες στρατηγικές περιλαμβάνουν φυσικοθεραπεία, ασκήσεις για την κινητικότητα, τη μείωση της δισκαμψίας, τον έλεγχο του πόνου, ασκήσεις ενδυνάμωσης, σταθεροποίησης των μειών του αυχένα αλλά και της ωμικής ζώνης, χαλάρωσης μυϊκής από τους μυς οι οποίοι βρίσκονται σε προστατευτική μυϊκή υπερτονία, και εννοείται ότι μπορεί να χρησιμοποιηθούν από τους γιατρούς και φάρμακα όπως τα αντιφλεγμονώδη και αναλγητικά για την μείωση του πόνου ή και μυοχαλαρωτικά για τη χαλάρωση των τεταμένων μυών. Υπάρχουν και τεχνικές νευροαποκατάστασης, ασκήσεις ισορροπίας και συντονισμού, ασκήσεις που στοχεύουν τη βελτίωση του αιθουσαίου συστήματος, και υπάρχει επίσης και σημαντικό κομμάτι για την ψυχολογική διαχείριση των ασθενών με whiplash. Υποστήριξή τους για τη μείωση του άγχους ή του φόβου που σχετίζεται με το τραύμα και μπορεί να οδηγεί και σε κινησιοφοβία. Η επανάκτηση της καθημερινότητας μετά το whiplash και τι πρέπει να γνωρίζετε. Η ανάρρωση εξαρτάται από τη σοβαρότητα του τραυματισμού, αλλά οι περισσότεροι ασθενείς αναρρώνουν πλήρως μέσα σε λίγες εβδομάδες ή μήνες. Βασικά σημεία που πρέπει να πάρετε σαν πληροφορία από τη συγκεκριμένη ομιλία είναι να διατηρήσουμε την κίνηση όταν μας δοθεί η οδηγία από τον γιατρό ή από τον φυσικοθεραπευτή μας, να αποφευθεί έτσι η διαδικασία μέσω μιας ήπιας άσκησης, να μην αποφεύγουμε τις δραστηριότητες που δεν πονάμε πάρα πολύ. Η σταδιακή δραστηριότητα θα μειώσει και το μικρό πόνο που υπάρχει στα όρια της κίνησης. Παρακολουθήστε την πρόοδό σας. Η τακτική επικοινωνία με έναν φυσικοθεραπευτή, τον γιατρό σας, θεωρείται απαραίτητη. Πώς γίνεται η πρόληψη των επιπλοκών και μιας άλλης πιθανής υποτροπής? Είναι καλό να υιοθετήσουμε μια στάση που, όπως είπαμε, να είναι περισσότερο μια στάση που θα αλλάζει συχνά και να αποφεύγεται η παρατεταμένη στατική θέση
για πάρα πολύ μεγάλα χρονικά διαστήματα. Να ενισχύσουμε τους μυς του αυχένας μας και των ομοπλατών μας και της ομικής ζώνης για την αποφυγή μελλοντικών τραυμάτων. Η χρήση σωστά προσαρμοσμένων ζωνών ασφαλείας, τα οποία θα ρυθμίζουν τη σωστή θέση τους στο αυτοκίνητό μας, οπότε να προλάβουν να αποφευθούν ατυχήματα με λάθος χρήση των ζωνών ασφαλείας. Το συμπέρασμά μας είναι ότι η επιστροφή στην υγεία μπορεί να φαίνεται μια δύσκολη κατάσταση, αλλά με τη σωστή προσέγγιση και μια εξατομικευμένη θεραπεία, η ανάκαμψή σας είναι δυνατή και εφικτή. Μην διστάσετε να συμβουλευτείτε έναν ειδικό για να ξεκινήσετε τη διαδικασία ανάρρωσής σας και να αποτρέψετε μακροπρόθεσμα να έχετε άλλα συμπτώματα και επιπλοκές.